Λοιπόν, κάποτε έχει λεβώσει λοιπόν το αρχαιάκι αυτό, το οποίο έχει σαν τίτλο «Είδη πορδών». Ξεκινάμε με την πρώτη λοιπόν πορδή. Είναι η λεγόμενη πορδή σφιχτός κόλλος, η οποία κατά βγαίνει πεπιεσμένα με ζόρες. Ζόρες που λέμε στο συγκρίτη και είχε από κάτω τα χέρια ένα ηχητικό πώς είναι αυτή η πορδή. Είναι κάπως... Μετά προχωράμε στην πορδή βήχας. Αυτή η πορδή λοιπόν... Βήχας. Αυτή η πορδή λοιπόν ρίχνεται, παίζεται αλλιώς, πολύ εμείς εδώ, μπροστά σε κόσμο για να καλυφθεί λοιπόν ο παίρνοντας βήχη. Και η γητό λοιπόν να κάνει κάπως έτσι. Εδώ θα παράμε στην επόμενη λοιπόν πορδή, η λεγόμενη θήτα. Πώς? Θήτα. Εδώ στο δράμα θήτα. Για μένα δεν υπάρχει αυτό. Έψιλον θήτα. Εγώ έχω πρόβλημα εγώ. Θήτα. Το θήτα. Για εσάς θήτα. Λοιπόν, αυτή η πορδή δεν ακούγεται, αλλά ακούγεται με το που μυρίζει. Και ηγετικά δεν μπορώ να σας το κάνω πολύ καλά, είναι κάπως... Είναι ελεύθερα 6 λεπτά έχουμε ακόμα και δεν έχει αστυνομία. Και τέλος, περνάμε στην τελευταία κατηγορία, η οποία είναι η υγρή πορδή. Δώσω εγώ από εδώ τη μύτη. Όχι. Δώσω εγώ, έλα. Όχι, θέλω να τη μένει. Η υγρή πορδή, λοιπόν, είναι όταν είναι το γεμάτο... Είναι όταν το... Έλα, μην το χαλάς, μην το χαλάς. Είναι το στομάχι είναι γεμάτο, υπάρχει τροφή μέσα και παίζεται κάπως έτσι. Τι είναι, κλανιά ποτέ. Δεν έχει μηγαλάρα τέτοιο. Το βίσμα δεν έχει μηγαλάρα. Βάλε όλο το βίσμα. Βάλε όλο το βίσμα. Όλο το βίσμα, Πέτρο, όλο. Πέτρο, βάλτε όλο μέσα. καταλαβαίνεις, Πέτρο. Βυσματός. Επομένιο μίλα εσύ. Θα κάνω σκλανιές. Λέγε εσύ. Εγώ ακούγεται χαμηλά σας λέω. Συνέχισε, Μένιο. Άμα να τις κάνουμε κανονικές, Μένιο, συνέχισε. Μένιο συνέχισε. Θέλουμε παράσταση. Ένα φράγμα μου στο κόλλο. Τώρα που έχουμε φάει κιόλας. Έχεις ένα φάλτα, ρε. Πού είναι? Πού πήρες? Έχει γίνει σούμο το κοπέλι. Μου κόψεις το κόλλο σου εκεί. Σκύψεις και γίνει ο ήχος. Έλα εντάξει, γαμηθήκατε. Έλα πάμε το όλο. Εντάξει.